Καλησπέρα σε όλους. Κυριακή 5 Οκτωβρίου, πάμε σε προτάσεις για τα μάτς που ακολουθούν. Κόκκινη κάρτα απέναντι στο 93, over 6,5 στα ελεύθερα για τον ΠΑΟΚ, όχι να σκοράζει στα δύο ημίχρονα. Εδώ το μάτς, άσο διπλό, δείχνει και η ισοπαλία δεν είναι, τουλάχιστον στις 6,5 οι αποδόσεις δείχνουν. Δεν ξέρω που θα κάτσει η μπίλια μέχρι το τέλος την άνοιξη του αγώνα, αλλά συνήθως το δεκάλεπτο πριν τον αγώνα ξεκαθαρίζει το οποίο για σημεία. Οπότε αποφεύγω και τα σκορ. Γιατί δεν είμαστε σε θέση να μαντέψουμε πολλά πράγματα από το συγκεκριμένο μάτς. Άσο στο 2-18, άλλαξε 2-15, το 2-15 δεν μας κάνει. 2-1, 3-1, 4-1 ήταν στο 5-20, έπεσε στο 5-10. Εδώ έχουν δύο αλλαγές, οπότε όσοι έχουν δεν μας κάνουν τη στιγμή. Θέλουμε 2-18 εδώ και εδώ θέλουμε το 5-20. Μέχρι να αρχίσει το μάτς, αν αλλάξει κάτι. 1-5 τα γκολ, 0-1 στο 3-60 ή σκοράζει κερδίζει το μάτς στο 1-55. Πρώτη ομάδα κάρτας 2 Juventus, 1-0-2-0-3-0 στο τριάρι ή 2-1-3-1-4-1 στο 4-25. Δύο οι περισσότερες κάρτες στο 1-31, κόκκινη κάρτα η πέναλτι στο 1-72 για το ίδιο μάτς. Άντερ 2,5 τα γκολ στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, πιστεύω το μάτς θα κρυθεί στο 1 γκολ, ένα από κάθε ομάδα, ένα από μία ομάδα θα δείξει. 1-1 και εδώ είχαμε αλλαγή, 2-18 πήγε στο 2-22, το 2-22 τώρα τελευταία δεν επαληθεύεται, παρότι ήταν μία από τις καλές αποδόσεις. Το 2-18 μας κάνει εδώ, over μισό γκολ στο ημίχρονο, 1-36, 1-1 in time score στο 2-18. Κάρτα και στα δύο ημίχρονα, στο 1-25. Ρεάλ Σοσιεδάδ σκοράει και κερδίζει το μάτς στο 2-37 και το μάτς Παναθηναϊκός Ατρόμητος στα γκολ στο over 1,5 στο 1-31. Με αυτά ασχοληθούμε, πολλά τα μάτς έψαξα αρκετά, αλλά δύο τι να συμβαίνουν. Ή έχουν αλλάξει τις αποδόσεις που έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ να το κάνουν, ή μέχρι την έναρξη του μάτς θα αλλάξουν και θα πάνε στα γνωστά σετ των αποδόσεων. Πάντως και μεγάλα μάτς όπως της Παρί, όπως της Manchester City κτλ. Που έριξε μια ματιά, δεν έβγαλα κάτι από αυτά. Καλή βραδιά και πάλι, το ραντεβού μας από Τρίτη. Γεια σας.